Και θα ξεκινήσουμε με μια συνέντευξη που κατά τη δική μου άποψη είναι πραγματικά συγκλονιστική. Είναι ένα πρόσωπο που δεν έχει ξαναμιλήσει επίσης στην κάμερα και εμπλέκεται σε μια υπόθεση όπου είχε γίνει το 1976 και είχε συνταράξει το Πανελλήνιο. Αλλά δεν θα σας τα πω εγώ. Θα μας τα πει ο Στέργιος Αμαρτζής, ο συνάδελφός μας, ο οποίος έκανε αυτή την εξαιρετική συνέντευξη. Στέργιο, καλησπέρα και σε σένα. Καλησπέρα, καλή αρχή να έχουμε. Καλή μας αρχή. Και συνάντησες τον Χρήστο Ρούσο. Ποιος είναι ο Χρήστος Ρούσος και πες μας λίγο την ιστορία του. Σήμερα, μετά από πάρα πολλά χρόνια, φέρνουμε στο προσκήνιο τη συνταρακτική ιστορία του Χρήστου Ρούσου. Σίγουρα πάρα πολλοί θα έχουν δει την ταινία Άγγελος. Η ιστορία του Χρήστου Ρούσου έχει βασιστεί στη συγκεκριμένη ταινία. Το 1976, λοιπόν, όπως είπες και εσύ, η ιστορία του συντάραξε το Πανελλήνιο, ομολόγησε πως σκότωσε τον 22χρονο σύντροφό του μέσα στο διαμέρισμά του στην Καλιθέα. Τότε η κοινή γνώμη είχε διχαστεί πάρα πολύ. Ήταν ένα ομόφυλο ζευγάρι σε μια συντηρητική κοινωνία. Φυσικά ένα αποτρόπαιο έγκλημα. Ο Χρήστος Ρούσος καταδικάστηκε σε ισόβια. Δεν του αναγνωρίστηκε κανένα ελαφρυντικό, διότι όπως θα τον ακούσετε να λέει στη συνέντευξη, δεν του αναγνωρίστηκε ούτε ο πρώτερος έντιμος βίος, διότι ήταν ομοφυλόφιλος. Έμεινε στη φυλακή για 15 χρόνια, σε μια πάρα πολύ αυστηρή φυλακή στην Κέρκυρα και σήμερα μιλά για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια, 33 χρόνια αφότου αποφυλακίστηκε, διηγείται τη ζωή του σήμερα στην εκπομπή μας, στην κάμερα της εκπομπής και μοιράζεται, Κώστα, μαζί μας τις δύσκολες στιγμές που έζησε μέσα στη φυλακή, αλλά και όσα ένιωσε και σκέφτηκε πριν από περίπου έναν χρόνο, όταν για πρώτη φορά επισκέφτηκε το μνήμα του 22χρονου σύντροφου του που είχε τότε σκοτώσει, Κώστα. Συγκλονιστική συνέντευξη, σας το λέω από τώρα. Καθίστε όλοι να την παρακολουθήσετε. Στέργιο, ευχαριστούμε πολύ και πάμε να ακούσουμε τον Χρήστο Ρούσο. Πριν από 48 χρόνια η υπόθεσή σου συντάραξε το Πανελλήνιο. Τότε η κοινωνία είχε έρθει αντιμέτωπη για πρώτη φορά με την ομοφυλοφιλία, αλλά και με ένα στιγερό έγκλημα το οποίο και ομολόγησες. 33 χρόνια μετά την αποφυλάκησή σου, πώς είναι η ζωή σου σήμερα? Έχω δημιουργήσει αυτό το περιβάλλον. Μ' αρέσει να ζω ήρεμα, ήσυχα, να ασχολούμαι με τα φυτά μου, με τα πουλάκια που ακούς. Ασχολούμαι με το γράψιμο, διαβάζω, βγαίνω ελάχιστα. Αυτή ήταν η επιλογή μου. Να είμαι ήρεμος, ήσυχος σε ένα ωραίο περιβάλλον. Μπορώ να πω ότι είμαι ευτυχισμένος γιατί είμαι με ένα εξαιρετικό παιδί. Έχω μια σχέση δηλαδή, τα συναισθήματα είναι αμοιβαία και είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό. Είναι πολύ όμορφο να έχεις ένα σύντροφο και να ξέρεις ότι κάποιος θα σε περιμένει στο σπίτι ή κάποιος θα έρθει στο σπίτι για σένα. Ξεκίνησα να γράφω εξαιτίας της ταινίας που γυρίστηκε για μένα, η ταινία Άγγελος. Αισθάνθηκα ότι προσβάλλω μέσα από αυτή την ταινία. Έχει κάποιες ανακρίβειες που είναι πάρα πολύ σοβαρές και προσβλητικές για μένα. Λέω πρέπει να απαντήσω εγώ, πρέπει να πω εγώ πώς ήταν τα πράγματα. Μπήκα στο λεωφορείο, κάθομαι, χτυπάει το τζάμι απ' έξω ο Ανέστης και μου λέει να σου πω, κατέβα λίγο να σου πω. Τέλος πάντων κατέβηκα για λίγο, το για λίγο έγινε για πάντα. Είχα μια συμπεριφορά από τον Ανέστη που μου άρεσε πολύ. Τη φροντίδα, την αγάπη, τη στοργή. Ο Ανέστης θέλησε να εκμεταλλευτεί το συναίσθημά μου και σκέφτηκα να φύγω. Να εξαφανιστώ, να μην ξέρει ούτε ο Ανέστης, ούτε οι γονείς μου, ούτε κανείς, να φύγω. Το αποφασίζω αυτό, αποφάσισα να λιποταχτήσω δηλαδή. Και το βράδυ πήγα στην Καλιθέα, στο διαμέρισμα, ήρθε μετά και ο Ανέστης. Εγώ ήξερα ότι θα είναι το τελευταίο βράδυ με τον Ανέστη. Συμπεριφέρθηκε πάρα πολύ άσχημα ο Ανέστης. Πρώτη φορά είδα τον Ανέστη έτσι. Και εγώ τρελάθηκα. Ήμουν σε μια τέτοια ψυχολογική κατάσταση που δεν μπορεί να καταλάβει κανείς. Και όλο το πριν που υπήρχε, τι μου είχε δημιουργήσει εμένα. Εκείνη την ώρα εγώ ήμουν ένα ηφαίστειο που εξεράγει. Όταν τέλειωσε αυτό όλο, δεν καταλάβαινα, δεν είχα επίγνωση του τι γίνεται. Σαν να μην ήμουν εγώ. Και έφυγα από το σπίτι και πήγα
στον Ασπρόπυργο, στο σπίτι που είχαμε εκεί στα Νεόκτιστα, στην περιοχή, πώς μπήκα στα λεωφορεία, πώς περπάτησα να φτάσω εκεί. Δεν πήγα στο σπίτι και πήγα στο βουνό, γιατί το βουνό αγαπούσα. Πήγα εκεί και κούρνιασα σε μια ρίζα ενός πεύκου μεγάλου. Τυλίχτηκα με μια σακούλα έτσι για να μην αυτό και μάλλον με πήρε ο ύπνος. Και ξύπνησα όταν, πριν ξημερώσει ακόμα, όταν τα πουλιά στα δέντρα το πρωί αρχίζουν να ξυπνάνε. Τότε έμεινα έτσι να σκεφτώ τι έχει γίνει και κατάλαβα τι συμβαίνει. Δεν έκανα κάτι που ήθελα να κάνω. Και το πρώτο που σκέφτηκα ήταν ότι πρέπει με κάποιο τρόπο να ειδοποιήσω τους δικούς του. Θυμάμαι που το σήκωσε το τηλέφωνο ο πατέρας του και εκείνο που είπα ήταν ότι ελάτε στην Αθήνα γιατί κάτι συμβαίνει στον Ανέστη. Ειδοποίησα τη μητέρα μου. Εκεί είχαμε ένα άλλο δράμα γιατί η μητέρα μου δεν ήξερε τίποτα και της λέω σκότωσα τον Ανέστη. Και αυτό που έκανε η μάνα μου, το θυμάμαι, δηλαδή η εικόνα μπροστά μου ήταν... Θυμάμαι τη μάνα μου, μια τραγική εκείνη την ώρα εικόνα αρχαίας τραγωδίας. Από την στιγμή που παραδόθηκα, έκλαιγα, μόνο έκλαιγα. Τότε ήταν άγρια τα πράγματα. Και ασφαλώς οι εφημερίδες με κανιβαλίσαν. Οι Ανώμαλοι, οι Κίνεδοι, οι έτσι, για τέτοια πράγματα. Η πρώτη ποινή που άκουσα ήταν στο ναυτοδικείο, ήταν σε θάνατο, η οποία μετά έγινε ισόβια. Εξέτησες ποινή φυλάκισης 15 ετών σε ένα από τα πιο αυστηρά σοφρονιστικά ιδρύματα της χώρας, στην Κέρκυρα. Τι θυμάσαι από εκεί? Με πήγαν στην Κέρκυρα, στην πιο αυστηρή φυλακή, στη φυλακή που την έλεγα εγώ Νταχάου, στη φυλακή που γίνανε βασανιστήρια, στη φυλακή που βασανίσανε ανελαίτη τους κρατουμένους. Και εκεί περίμενα πότε θα ανοιχτώσει, θα αρχίσει να σου να κοιμηθώ. Όλα αυτά τα χρόνια προσπάθησες να επικοινωνήσεις με την οικογένεια του Ανέστη? Δεν θα άλλαζε κάτι. Θα ήθελα. Θα τους γύριζα το παιδί, όχι. Όταν με ρωτάνε αν μετάνιωσα, δεν θέλω να απαντάω. Ξέρεις γιατί δεν θέλω να απαντάω? Γιατί δεν θα καταλάβει ο άλλος αυτό που εγώ αισθάνομαι. Τον πόνο το δικό μου, αυτό που ακόμα έχω. Πέρσι, τον Αύγουστο, επισκέφθηκα το μνήμα του Ανέστη. Ήταν κάτι που πάντα ήθελα να το κάνω. Αλλά δεν ήξερα πού να πάω, τι να κάνω και δεν μπορείς να πάω να ρωτάς κάπου στο άγνωστο. Σπάραξα. Ξέρεις γιατί? Βλέποντας την ηλικία, συνειδητοποίησα ότι είμαστε και δύο παιδιά. 22 εκείνος, 20 εγώ, 19. Είμαστε παιδιά.